Να πούμε με το καλό στον Γιώργο και στη Δήμητρα. Ναι. Νομίζω ξεκάθαρα και επίσης. Δίδυμα. Όχι, δεν είναι δίδυμα. Καλέ, δύο πιπίλες είχε. Αφού είναι δύο. Παιδιά δεν είναι δίδυμα. Ένα μωρό είναι για το σόου, παιδιά. Γιατί πώς θα το κάνανε αυτό αν δεν βάζανε δύο πιπίλες. Ένα μωρό θέλει 15 πιπίλες. Τι σημαίνει 15 πιπίλες. Εγώ κατάλαβα ότι είναι δίδυμα. Και εγώ. Δεν είναι δίδυμα. Είναι δίδυμα. Συγγνώμη. Τι να κάνω, τι να σας πω. Μαρία, πες. Δεν ρώτησα. Δεν είναι διαφημιστικό τρίκ. Δεν είναι διαφορετικό. Όχι, βρε αγάπη μου, τι λες τώρα. Ξέρω εγώ, γιατί είχε και. Ανακοίνωσαν με ένα γλυκό τρόπο όπως κάνουν δεν όλοι. Δεν μίλησαν, δεν είπαν κάτι. Ναι. Φορέσαν δύο πιπίλες. Τι φορέσαν. Μπορεί να ανοίγουν κατάστημα πιπίλες. Μπορεί να κρατούσαν και άλλες δύο στα χέρια τους. Δεν σημαίνει κάτι. Όχι, κοίτα να δεις. Εύλογα σας δημιουργήθηκε αυτή η εντύπωση. Τώρα αυτό γιατί... που πιπιλάνε την πιπίλα είναι ωραίο. Και τα σχόλια στο Instagram. Αυτό ήταν το κόμμα. Έλα, ωραίο είναι. Πολύ γλυκό είναι. Γλυκό είναι που πιλάνε την πιπίλα σαν 30 χρόνια. Τι επιλέγεις. Έλα. Μα να την πιπίλα την πιπιλάει ο ενήλικας είναι ωραία. Θα μπορούσε να την πιπίλα. Κάνει πολύ γλυκό. Ημέρα θα μου κάνει γλυκό να κράτα την κρατάνε. Κοίταξε να δεις. Υπήρχαν οι ερωτήσεις την ημέρα του γάμου. Η πιπίλα μετά τον πιπίλα. Γιατί φαινόταν σχόλαζε. Η λίτσα της Δήμητρας φουσκωμένη. Είπαμε δεν θα πούμε τίποτα γιατί αν είναι, αν είναι, οι ίδιοι κάποια στιγμή θα το πούνε. Και αυτός είναι ένας τρόπος. Πόσο πιο ξεκάθαρα, τι ήθελες να γράψουνε. Δεν ξέρω, η Λεζάντα τι έγραφε. Λέμε μόλις σίγουρα, γέννησε, είχε πάει για τεστ. Η Λεζάντα δεν τι έγραφε, γι' αυτό εγώ. Βρε αγάπη μου, θα ανεβάσουν οι άνθρωποι την πιπίλα έτσι. Δηλαδή, σε δικαιοδοτεί μία πιπίλα να πεις, ναι, τώρα είναι έγκυος. Και τι κάνουμε εμείς τώρα, αναρωτιόμαστε αν είναι δίδυμα ή μονόδυμα ή τρίδυμα. Δεν αναρωτιέται κανείς, μόνο εσείς εμείς σίγουροι. Μόνο εσείς εμείς σίγουροι είμαστε ότι είναι. Είστε σίγουροι. 100%. Για το δίδυμα δεν ξέρω. Είστε 100% σίγουροι. Εγώ ακούω τη Μαρία, το ρεπορτάζ της Μαρίας. Σίγουρα αυτό λέτε. Να πούμε με το καλό. Με το καλό. Με το καλό. Με έναν πόνο. Μα δεν το λες λάμπρο μου όμως, σύνορα λες. Με το καλό εννοείται. Εδώ πέρα είπαμε κάνουμε και λίγο πλακίτσα. Αλλά λέω ότι ακόμα δεν το είπαν και δεν μου αρέσει που μιλάνε την πιπίλα. Καλά να τα παιδιά. Νιανιά να το κάνουν. Το είπανε. Εκτός αν κάνουν μορουδιακή εκπομπή.